Όταν λέμε ξύλο της γνώσης, του καλού και του κακού, υπάρχει κάποιο βαθύτερο νόημα στις λέξεις αυτές? Βαθύτατο, όχι βαθύτερο νόημα, βαθύτατο. Ξύλων θα πει δένδρον. Ήτανε δύο, λέει, μεταξύ των δένδρων του παραδείσου, δύο δένδρα, ξύλα, δένδρα. Το ένα ελέγεται το ξύλο της γνώσεως, καλού και κακού, και το άλλο το ξύλο της ζωής. Η ιστορία έχει ως εξής: από το ξύλο της γνώσεως, καλού και κακού, είπε ο Θεός, δεν θα δοκιμάσετε. Εάν θα δοκιμάσετε, θανάτω αποθανείστε. Θα πεθάνετε πρώτα των πνευματικών θάνατων, δηλαδή το χωρισμό σας από μένα των Θεών, και μετά των λεγόμενων βιολογικών θάνατων, των λεγόμενων, το χωρισμό δηλαδή ψυχής και σώματος. Το άλλο, το δένδρο της ζωής. Ο διάβολος επήραξε τους πρωτοπλάστους και τους έριξε να δοκιμάσουν τον καρπό του δένδρου αυτού. Ήτανε παράβαση εντολής. Όλη η ιστορία και όλη η τιμωρία που επήλθε ήταν στην προσπάθεια του ανθρώπου να αυτοθεωθεί, δηλαδή στο αμάρτημα της αυτονομίας, όταν ο άνθρωπος ζητάει να χειραφετηθεί από τον Θεό, να μην είναι θεοκεντρική η ζωή του, αλλά να είναι ανθρωποκεντρική η ζωή του. Αυτό είναι το προπατορικό αμάρτημα. Όχι ότι ο καρπός εκείνος είχε τίποτε, αλλά να δούμε όμως αυτό το δένδρο πως και τα λοιπά. Ξαναλέω, δεν είχε τίποτα το δένδρο αυτό, τίποτα απολύτως. Όλα ήταν στην υπακοή ή μη υπακοή των πρωτοπλάστων, στην ετερονομία ή στην αυτονομία του ανθρώπου. Εδώ αυτό που λέμε ξύλο της γνώσεως, λέει ο Άγιος Θεόφιλος Αντιοχίας του 3ου αιώνα, λέει το εξής, ότι ο άνθρωπος θα εδοκίμαζε από το δένδρο της γνώσεως όταν ο Θεός θα το ήθελε, και εν συνεχεία θα εδοκίμαζε και τον καρπό του δένδρου της ζωής, για να μείνει αθάνατος. Αυτό θα πει ζωή, να μην πεθάνει ποτέ, να μείνει αθάνατος. Εδώ έχουμε την γνώση. Αυτή η γνώση δεν θα ήταν πρακτική, ό,τι γνώσεις θα ήταν, αλλά θεωρητική. Λέμε, ο Θεός γνωρίζει τι είναι η αμαρτία, βεβαίως. Είναι η ανομία, η παράβαση του νόμου του Θεού, αλλά ο Θεός έχει γνώση της αμαρτίας θεωρητική. Δηλαδή ο ίδιος δεν έχει ζήσει την αμαρτία για να έχει τη γνώση, όπως θα λέγουμε εμείς πρέπει να βιώσουμε, να ζήσουμε κάτι. Έχει θεωρητική γνώση της αμαρτίας. Ο άνθρωπος με τον τρόπο που κινήθηκε έχει τώρα βιωματική γνώση της αμαρτίας. Λοιπόν, ο άνθρωπος θα αποκτούσε γνώση του καλού και του κακού χωρίς αμαρτία, χωρίς ζημία. Ένα μικρό παράδειγμα. Και πότε, λέει ο Άγιος Θεόφιλος, όταν ο άνθρωπος θα ορίμαζε εις την αρετήν, τότε θα του επιτρέπεται να δοκιμάσει. Δεν έγινε κάτι σαν πειρασμός, αλλά έγινε κάτι που θα ερχόταν η ώρα του να γίνει. Έτσι, προσέξτε αυτό το σημείο, δεν το βάλε ο Θεός σαν παγίδα, σαν φάκα για να πιάσει τους πρωτοπλάστους, θα ήταν ανόητο, θα ήταν περίεργο. Αλλά ο Θεός ειδοποιεί ότι ακόμα δεν ήρθε η ώρα σας τροποντινά, θα έρθει η ώρα σας. Παράδειγμα, το να έχουμε τη φωτιά είναι χρήσιμο? Αναμφισβήτητα. Σήμερα πώς έχουμε τη φωτιά? Με ένα κουτί σπίρτα. Μάλιστα. Εάν χρήσιμο να έχουμε ένα κουτί σπίρτα, μια αναπτήρα. Εάν βάλετε σε ένα πολύ μικρό παιδί στα χέρια του τα σπίρτα, τι θα κάνει? Επειδή εντυπωσιάζει η φωτιά, θα σας έβαζε φωτιά στο σπίτι. Είναι πολύ γνωστό αυτό. Τα φάρμακα θεραπεύουν, ναι.
Όλα απ' έξω τα φάρμακα στο κουτί γράφουν μακριά, φυλάξτε λέει τα φάρμακα μακριά από τα παιδιά. Γιατί? Θα πάθουν δηλητηρίες. Αυτή είναι οι γνώσεις. Οι γνώσεις, εφόσον οριμάσει κανείς να μάθει και να γνωρίσει πως πρέπει να κινείται, αλλά όχι σαν ένα δοκιμαστηρίο παγίδα. Αυτό ήταν το ξύλο, το δένδρο της γνώσεως του καλού και του κακού. Ευχαριστώ που με ακούσατε.